Γεια σας παιδιά, εδώ ο Γιάννης και με το κανάλι Γιάννης Games. Και πήρα την Pokemon X. Ωραία. Αφού πήρα την Pokemon X, σας παίξω. Έχουμε και τη Y, τώρα έχω και την Omega Ruby, έχω και την Black. Ωραία. Έτσι και εδώ. Εντάξει, είναι εδώ, πρώτη φορά το λέω. Δεν το έχω ξαναδεί. Αυτό θα είναι το πρώτο επεισόδιο. Να αρχίσουμε. Ωραία. Να. Καλά, εντάξει. Το Pokemon X πιστεύω ότι είναι καλύτερο από το Y. Βασικά, δεν ξέρω, έχει καλύτερο Mega Evolution το Pokemon X, γι' αυτό είναι πιο ωραίο. Καλά, εντάξει, ας αρχίσουμε. Ωραία, ας φτιάξουμε. Τι λέει? English. Να το βάλουμε αγγλικά. Ωραία. Ας αρχίσουμε. Δεν το ξέρω αυτό. Ένα λεπτάκι. Ωραία, ας συνεχίσουμε. Ας πατήσουμε. Οκ. Αυτό. Οκ, συγγνώμη. Αυτό είναι το Skittles. Ωραία. Ωραία, αγόρι κορίτσι. Φυσικά αγόρι. Εντάξει, εγώ στο X, στο Y πήρα αυτό. Ωραία, συνεχίζουμε. Γι' αυτό θα διαλέξω αυτό φυσικά. Ωραία, ας αρχίσουμε. Το όνομά μου, όπως βάζω σε όλα τα παιχνίδια, Rex. Ωραία, ας αρχίσουμε. Ναι, ωραία, ας παίξουμε. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο επεισόδιο. Θα κάνω μικρά βίντεο γιατί δεν θέλω να μην τελειώνει πολύ. Ρε το παλιό πουλο. Δεν πειράζει. Ωραία. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Αυτός είμαι εγώ. Εντάξει, είμαι με τις πιτζάμες. Είναι λογικό. Να κατέβω κάτω. Όχι ρε. Όχι, παπά μου. Δεν με αφήνει να...
Να βάλω ρούχα. Σε κάπου θα μάθουν πώς να βάλω ρούχα. Όχι. Ωραία, έχω και Wii. Δουλάπι. Καθρέφτης. Καθρέφτη. Ωραία παιδιά, είμαι διάνοια. Και έβαλα και εγώ τα ρούχα. Ωραία, τώρα σπάω. Σαν τον Ας μοιάζω. Με τα ρούχα, όχι με εμφάνιση πως είναι, αλλά εντάξει. Πρέπει να βγω τώρα έξω να δω. Και αυτές, να οι δύο φίλες μου. Καλά, τι δίνουν. Ωραία, εδώ θα κάνω save. Γεια και αντίο.